τα νούμερα αυτά δεν είναι απλά νούμερα. Κρύβουν πάρα πολύ πόνο από πίσω από όλα αυτά. Έτσι, πιστεύω και το έχω πει πάρα πολλές φορές και εμείς ως εκπαιδευτές, εντάξει, έχουμε επενδύσει στο αυτοκίνητο, έχουμε επενδύσει στην τεχνολογία. Ναι, μεν όλα ωραία, όλα καλά, αλλά πρέπει να επενδύσουμε και στον άνθρωπο. Γιατί πίσω από το τιμόνι είναι ο άνθρωπος. Και όλη αυτή η διαφορά που γίνεται ουσιαστικά στον δρόμο οφείλεται στον άνθρωπο. Και όλα είναι γενικότερα ανακαλύψεις του ανθρώπου. Τώρα, το ότι δεν θέλουμε να συμμορφωθούμε, το ότι συνεχίζουμε ακόμα και τώρα να παραβιάζουμε τα φανάρια και συνεχίζουμε, προσπεράσεις αντικανονικά εκεί που δεν πρέπει, υπερβολή, μεγάλη υπερβολή στα όρια ταχύτητας και μεγάλη παραβίαση. Δηλαδή, βλέπετε ένα όριο είναι 60 και πηγαίνουμε 100-110. Όλα αυτά, πέρα από την ελλειπή αστυνόμωση, η οποία είπαμε σαφώς και θα πρέπει να γίνει ακόμα πιο έντονη και σε πολλά σημεία, και όχι μόνο για να γράψουμε, μόνο και μόνο για να γράψουμε για έσοδα ουσιαστικά του κράτους, απλά να πέφτουν πραγματικά με την οδική ασφάλεια, θα πρέπει και εμείς από μόνοι μας να ξεκινήσουμε να κάνουμε πράγματα που τώρα δεν κάνουμε. Τα οποία τα θεωρούμε λίγο ότι δεν έχουμε πιστέψει ότι το ατύχημα θα γίνει σε εμάς ενδεχομένως, θα θεωρούμε ότι όλα θα συμβούν σε όλους τους άλλους εκτός εμάς. Κάτι το οποίο δεν ισχύει και το βλέπετε, κανένας από αυτούς που πέθανε τώρα τις τελευταίες ώρες δεν πίστευε ότι θα συμβεί σε αυτόν. Έτσι δεν είναι, κυρία Δουλγεράκη? Πάμε στις εναλλακτικές. Πάμε λοιπόν στις εναλλακτικές. Οι εναλλακτικές δεν είναι πολλές. Δυστυχώς, είπαμε, ξεκινάει από τον ανθρώπινο παράγοντα, από εμάς. Εμείς, βλέπετε, δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα να τα αλλάξουμε όλα αυτά. Δεν θέλουμε να αλλάξουμε. Δεν εκτιμούμε την ανθρώπινη ζωή όσο θα έπρεπε για να τα αλλάξουμε αυτά τα πράγματα. Και συνεχίζουμε να τα κάνουμε. Και όσο συνεχίζουμε να γίνεται αυτό το πράγμα, τόσο θα συνεχίζουμε να μετράμε όχι νούμερα, θύματα. Θύματα. Γιατί πραγματικά είναι θύματα και δεν είναι μόνο αυτοί που σκοτώθηκαν ή τραυματίστηκαν, είναι και όλοι οι υπόλοιποι που είναι γύρω τους. Και μετά το κακό είναι πολλαπλάσιο. Εμείς τι έχουμε πει? Η οδική ασφάλεια. Θα πρέπει να ξεκινήσουν τα μαθήματα αυτά σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Τέλος, μονόδρομος πια. Θα πρέπει να το καλλιεργήσουμε αυτό το πράγμα, κυρία Δουλγεράκη. Και σας ξαναλέω, και η δουλειά του εκπαιδευτή δεν είναι μόνο να μάθουμε να παρκάρουμε και να κάνουμε και την οπισθοπορία με γωνία που κάνουμε στις εξετάσεις. Δεν είναι αυτό. Πρέπει να καλλιεργήσουμε συνείδηση, να δημιουργήσουμε παιδεία σε όλα αυτά τα νέα άτομα τα οποία έρχονται. Και πολλές φορές, πιστέψτε με, στον δρόμο πηγαίνουμε, οι υπόλοιποι οδηγοί, οι οποίοι έχουν ήδη το δίπλωμα, δεν μας αφήνουν. Δεν μπορούμε καν να λειτουργήσουμε έτσι όπως πρέπει. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Ότι θα πρέπει όλοι με κάποιο τρόπο να αλλάξουν. Σίγουρα δεν είναι απλό. Σίγουρα θέλει πολύ χρόνο. Ας γίνει όμως η προσπάθεια. Ας το ξεκινήσουμε και πιστεύω ότι μακροπρόθεσμα τα παιδιά των παιδιών μας και τα ίδια τα παιδιά μας πιστεύω ότι θα ωφεληθούν από όλο αυτό το πράγμα.